Γεια σε όλους! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς, χρησιμοποιώντας το εργαλείο της Softone, θα δημιουργήσουμε μια νέα βάση δεδομένων για την εφαρμογή και θα δημιουργήσουμε και το αρχείο σύνδεσης από την εφαρμογή στη βάση. Η εργασία θα εκτελεστεί σε μηχάνημα που λειτουργεί ως database server και έχει εγκατασταθεί και σε αυτόν ο License Manager. Άρα θα θεωρήσουμε προαπαιτούμενα την ύπαρξη SQL Server και τη σωστή παραμετροποίησής του, που δεν θα την πω σε αυτό εδώ το βίντεο. Σωστά regional settings για τη χώρα που βρισκόμαστε στα Windows, μιας και η εφαρμογή θα εκτελείται και εδώ, και ότι έχουν πραγματοποιηθεί όλα τα update και όσες επανεκκινήσεις χρειάζονται. Το αρχείο σύνδεσης. Το αρχείο σύνδεσης είναι ένα αρχείο με επέκταση 6O, μέσα στο οποίο καταγράφεται η πληροφορία για τον τρόπο με τον οποίο η εφαρμογή θα συνδεθεί σε μια βάση δεδομένων. Ως αρχείο έχει ένα όνομα. Μέσα στο αρχείο υπάρχει η ονομασία της σύνδεσης και βοηθάει οπτικά τον χρήστη ώστε να επιλέξει σύνδεση. Συνήθως ο τελικός πελάτης έχει ένα αρχείο σύνδεσης και αν έχει δεύτερο θα χρειαστεί να δώσουμε ένα όνομα που να μαρτυράει το λόγο ύπαρξης του δευτέρου. DB-type, το είδος της βάσης δεδομένων που συνήθως και σχεδόν πάντα είναι SQL. DB-server, το όνομα του database server, το οποίο μπορεί να είναι το όνομα του instance του SQL του database server ή και η IP του. Όνομα χρήστη, για τον SQL ο χρήστης που έχει δικαιώματα να μπορεί να μεταβάλει μια βάση δεδομένων. Κλειδί χρήστη, το password του. License Manager. Σε αυτήν την εγκατάσταση έχω ρυθμίσει το License Manager να εκτελείται ως service των Windows. Μπορεί να μην έχει ξεκινήσει και αυτό συνήθως συμβαίνει αν έγινε εγκατάσταση του service και δεν έγινε επανεκκίνηση, οπότε το κινούμε χειροκίνητα. Στον υπολογιστή δηλώνουμε σε ποιον υπολογιστή είναι εγκατεστημένο το License Manager. Μπορεί ομοίως με τον SQL Server να είναι είτε όνομα είτε IP. Αυτόματα σημαίνει ότι δεν θα δώσουμε όνομα υπολογιστή License Manager και αυτό θα ψάξει αυτόματα στο δίκτυο έως ότου λάβει απάντηση από κάποιον υπολογιστή ότι έχει εγκατεστημένο το License Manager. Serial Number θα συμπληρωθεί μόνο του εφόσον βρεθεί ο υπολογιστής με License Manager και στην περίπτωση που μπορεί η εγκατάσταση του πελάτη να έχει παραπάνω από ένα serial number, τότε θα πρέπει να επιλέξετε το κατάλληλο για τη συγκεκριμένη σύνδεση. Βάση δεδομένων. Είναι τα στοιχεία για τη βάση δεδομένων. Όνομα βάσης, το όνομα της βάσης όπως θέλουμε να είναι. Μετά πατάμε το πληκτό Tab, όπως λέει και η οδηγία, για να εμφανιστούν επιπλέον ρυθμίσεις. Μας ενημερώνει ότι η βάση δεδομένων δεν βρέθηκε. Ελέγξτε τα παρακάτω στοιχεία αν θέλετε να δημιουργηθεί τώρα. Δημιουργία νέας βάσης εννοεί. Γλώσσα βάσης collation ελληνικά, για να είμαστε σίγουροι, διότι δεν ξέρουμε σχεδόν ποτέ ποιος και πώς έχει κάνει την εγκατάσταση του SQL Server. Πρότυπα δεδομένα, ναι, δεν μου έχει τύχει μέχρι τώρα ανάγκη να μην χρησιμοποιηθούν πρότυπα δεδομένα. Unicode παιδεία, σε περίπτωση που θα έχουμε χαρακτήρες Unicode. Χαρακτήρες Unicode είναι κάποια έξτρα γράμματα που υπάρχουν στα αλφάβητα. Παραδείγματος χάρη στο σουηδικό αλφάβητο, το α με ένα κυκλάκι από πάνω του που προφέρεται ο. Και με αυτή τη ρύθμιση γίνεται μια έξτρα επέκταση των χαρακτήρων που θα χρησιμοποιηθούν. Πατάμε το κουμπί δημιουργία και εμφανίζεται παραθυράκι με τίτλο Δημιουργία σύνδεσης που λέει Δημιουργία βάσης και μεταφορά πρότυπων δεδομένων. Μόλις τελειώσει, προχωράμε σε εισαγωγή και σε αυτό το βίντεο και με τα πρότυπα δεδομένα που χρησιμοποίησα πραγματοποιώ εισαγωγή με 2022, θα αλλάξω τις χρήσεις μετά. Σε αυτό το σκέλος θα δούμε πώς θα δημιουργήσουμε αρχείο σύνδεσης σε μια ήδη υπάρχουσα βάση. Προαπαιτούμενα. Να υπάρχει SQL και βάσεις των SQL και να έχουμε πρόσβαση σε αυτά. Τα δικά μας regional settings να είναι ρυθμισμένα σωστά και στο μηχάνημά μας να έχουν γίνει τα update και επανεκκινήσεις. Αρχείο σύνδεσης. Το τι κάνει έχει περιγραφεί στο πρώτο σκέλος αυτού του βίντεο. Γρήγορα. Ονομασία, τι ονομασία θα βλέπει ο χρήστης. Ονομασία αρχείου, όνομα αρχείου, τι όνομα θα έχει το αρχείο. DB-type, το είδος της βάσης των δεδομένων. DB-server, όνομα ή IP του SQL instance. Όνομα χρήστη και κλειδί χρήστη για τον SQL.
License Manager γρήγορα. Στον υπολογιστή. Σε ποιον υπολογιστή είναι ο License Manager? Αυτόματα. Αν δεν δώσουμε όνομα και το βάλουμε να αναζητήσει μόνο του. Serial number θα συμπληρωθεί αυτόματα ή θα επιλέξουμε εμείς ανάλογα τις περιπτώσεις. Βάση δεδομένων. Όνομα βάσης, πώς λέγεται η ήδη υπάρχουσα βάση. Δημιουργία, OK. Προσωπικά προτιμάω το αρχείο XCO να είναι στο φάκελο της εφαρμογής, που αρχικά δεν είναι. Στο άνοιγμα γρανάζει και το αρχείο είναι εδώ, σε αυτόν το φάκελο, και μπορούμε να το μεταφέρουμε στο φάκελο της εφαρμογής. Μετάβαση στο φάκελο για να δούμε πώς είναι γραμμένο. Application είναι η ενότητα που περιγράφει τα της εφαρμογής, γράφει serial number, IP address, το όνομα ή την IP του license manager, AutoLM θα έχει ένα αν του είχαμε πει αυτόματα, δηλαδή να ψάξει μόνο του για license manager, name, το όνομα της σύνδεσης που θα βλέπει ο χρήστης στο μενού εισαγωγής. DB Connect, ενότητα για τη σύνδεση στη βάση, type, είδος βάσης δεδομένων, server, ποιος είναι ο database server, user, χρήστης SQL, password, το password του, database, το όνομα της βάσης. Τελειώνοντας αυτό το βίντεο, σας ευχαριστώ όλους για τα σχόλιά σας, καλά και κακά, και εύχομαι να βρίσκω χρόνο για να φτιάχνω και να σας δείχνω κι άλλα.